Υπερικόν. Θεραπεία σώματος και ψυχής στον ταΐγετο. Μιστράς. Ταΐγετος υπερικόν. Αρχαίγονη μνήμη. Η γη του Μιστρά. Ο Μιστράς είναι ανάμνηση ζωντανή. Χτισμένος τον 13ο αιώνα, εξελίχθηκε σε πνευματική και πολιτιστική πρωτεύουσα του Βυζαντίου. Είναι τόπος που φέρει την αρχοντιά των παλαιολόγων, την άβρα του γεμιστού Πλήθωνα και την τέχνη της αναγέννησης. Στην εκκλησία του Αγίου Δημητρίου ορκίστηκε το 1449 ο Κωνσταντίνος Παλαιολόγος, ο τελευταίος αυτοκράτορας της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας. Ανάμεσα σε πέτρα και πεύκο περπατάς ιστορία, σιωπή και φως. Ο ταΐγετος, το βουνό των πολεμιστών. Ο ταΐγετος είναι πρόκληση και κάθαρση. Η υψηλότερη κορυφή της Πελοποννήσου. Στέκει αγέροχη, επιβλητική και φιλόξενη μόνο σε εκείνους που σέβονται τη φύση. Είναι το βουνό των νυμφών, των θεών, των πολεμιστών. Είναι ο τόπος όπου το σώμα δοκιμάζεται και το πνεύμα ανυψώνεται. Στην κορυφή του. Το βότανο των ηρώων, Υπερικόν. Το Υπερικόν είναι φως που γιατρεύει. Από τα σπαθιά των Σπαρτιατών ως τις πληγές της ψυχής συνοδεύει τον άνθρωπο για αιώνες. Έχει δύναμη καταπραϊντική, καθαρτική, ευλογημένη. Είναι ο σύνδεσμος του ανθρώπου με τη θεραπευτική σοφία της φύσης. Το όραμα του Υπερικόν. Το Υπερικόν είναι επιστροφή στην ουσία. Ένας τόπος με 6 σπίτια σε σχήμα Α, ένα εστιατόριο με βότανα της γης και μια εκκλησία αφιερωμένη. Σπίτια σε σχήμα Α, σύμμικτη μεταλλική κατασκευή προσφέροντας άνεση και πολυτέλεια στη διαμονή των επισκεπτών. Εσωτερική χαλάρωση και αρμονία με επένδυση εσωτερικού ξύλου με μια μεγάλη τζαμαρία προσφέροντας απαράμιλη θέα. Είναι ένας συνδυασμός που δεν θα συναντήσετε πουθενά αλλού. Η αποστολή. Το Υπερικόν είναι πράξη μνήμης και αγάπης. Είναι επιλογή να ζήσεις απλά, καθαρά και με επίγνωση. Είναι γέφυρα ανάμεσα στο σώμα και την ψυχή. Είναι η απάντηση της φύσης στη φθορά του σύγχρονου ανθρώπου. Το δώρο. Πυραμίδες φωτός. Η πυραμίδα είναι σύμβολο δύναμης, καθαρότητας και ανύψωσης. Κάθε γυναίκα που θα την κρατήσει φέρει μέσα της μια πρόθεση, να λάμψει. 120 πυραμίδες για 120 φωτεινές παρουσίες. Ένα δώρο από τη γη. Το όνομα Υπερικόν δεν είναι απλώς εμπνευσμένο από τη φύση. Είναι μια πράξη μνήμης, τιμής και βαθιάς αγάπης. Στις 24 Ιουνίου, τη μέρα που η φύση λούζεται στο φως, την ημέρα του Αγίου Ιωάννη, άνθησε για μένα κάτι πολύ προσωπικό. Την ίδια μέρα έφυγε από τη ζωή ο πατέρας μου, Ιωάννης. Ήταν ένας άνθρωπος που κουβαλούσε φως. Και όταν έφυγε, το φως αυτό δεν έσβησε. Ριζώθηκε μέσα μου. Την ίδια μέρα ανθίζει το Υπερικόν, το βαλσαμόχορτο, το φυτό της ίασης, το βότανο των αρχαίων που λέγεται ότι διώχνει το σκοτάδι και φέρνει την ψυχική ανακούφιση, όπως ακριβώς έκανε και ο πατέρας μου, με τον τρόπο του. Έτσι γεννήθηκε το όνομα Υπερικόν. Ένα μέρος αφιερωμένο στο φως, στην αναγέννηση και στη θεραπεία, στο φως του Αγίου Ιωάννη, στο φως του δικού μου Ιωάννη, γιατί υπάρχουν ημερομηνίες που δεν είναι απλώς επέτειοι. Είναι ρίζες και από αυτές ανθίζουν θαύματα.